βρισκόμαστε μπροστά σε δύσκολες πολιτικές και οικονομικές συγκυρίες, σε μια κρίσιμη στιγμή για το μέλλον της κοινότητας και της πατρίδας μας. Η στιγμή αυτή επιβάλλει ομόνοια, συστράτευση, δυνάμεων και έντονο αγώνα εντός και εκτός Κύπρου. Δεν παρέλαβα από σένα 15 χρόνια τιμής για να τις αφήσω τώρα. Θα αγωνιστώ με όλες μου τις δυνάμεις και εμπειρίες αυτές που εσύ μου χάρισες. Ευχαριστώ τον Θεό που τούτη την ώρα μου δίνει δύναμη να συνεχίσω, γιατί τούτη η ώρα είναι η ώρα της ευθύνης. Η ώρα που πρέπει όλοι μαζί να αξιοποιήσουμε κάθε δυνατή διασύνδεση εντός και εκτός της Κύπρου. Κάθε φίλο και συναγωνιστή, κάθε επιθυμία, κάθε απόθεμα εμπειρίας που εσύ μας χάρισες. Νέοι και νέες, σε εσάς στηρίζεται το μέλλον της κοινότητάς μας και θα είμαι δίπλα σας, συμπαραστάτης, συνεργάτης, συνυπεύθυνος, συναγωνιστής, σε όλους τους αγώνες σας, σε όλους τους αγώνες μας. Θα αφιερώσω ένα μεγάλο μέρος της επόμενης πενταετίας για να εργαστώ μαζί σας, για να χτίσουμε μαζί το μέλλον της κοινότητάς μας, για να δυναμώσουμε την ελπίδα της επιβίωσης της κοινότητάς μας, την ελπίδα της επιστροφής στις πατρογονικές μας εστίες.